Σήκω και ζέσταμα. Κυνήγα! Δώσε μπροστά! Πάνω! Μπράβο! Μπράβο! Μέσα κόλληνε! Τι έκανε! Καμπαλάκια! Βάζεις μυαλό κανένα από τι κάνει ρε! Τι κάνεις ρε! Μαριέ! Έλα, ομορφάντρα μου! Θυμιό! Θυμιό! Τότο! Θυμιό! Α, δεν ακούσε μαλάκα, κουφάθηκες, δεν θυμάσαι. Τι έχασε? Ήρθαν και τα εισιτήρια, Θημιό. Φεύγουμε. Πού είναι? Α, μέρα μου φεύγουμε. Μπροστά! Μπράβο! 1-2. Πότε δεν μπορούμε να βάλουμε 5 ευρώ? Έλα Γαριφαλόπουλος, ζήτα μπάλα. Ζήτα μπάλα, μπροστά. Ζήτα μπάλα. Έλα Γαριφαλόπουλος, ζήτα μπάλα μπροστά η μπάλα. Στην γραμμή η μπάλα. Στον τύπο και αυτή η μπάλα. Πήγαινε Νάκης. Μπράβο, ναι, μπράβο. Μορφάντρα μου. Έλα, εδώ, σκάσε ένα χαμόγελο. Αυτά είναι. Τι κάνει? Τι έβαλε αυτό το γκολ, Πρέπει να το τράβηξε και αυτό. Σήκωρε Κουτσοκιώργος. Σήκω. Όλους σήκωσε. Σήκω Γεραμόντο. Ρε Γαριφαλόπουλος. Είσαι μόνος σου και δίνεις την μπάλα. Είσαι τόσο χαζό. Φύγε. Μπροστά. Είδα μπροστά. Σελά, έλα. Μόνος σε πλασέ βρε γαμώ. Τι κάνεις παλικάρι? Έλα, δεν πειράζει, κάλο. Παίξε καλά ρε Βαγγέλη. Κάτσε ρε μαλάκα. Τι, θα με σκίσει το χέρι. Θυμιό, Θυμιό. Θυμάσαι? Καλό γκολ, 2 λεπτά. Σταματήσεις. Όχι, δεν Το έφαγε. Τι έφαγε ρε μαλάκα? Έλα να ακούσει, Κουτσοκιώργος. Τι κλαράκι ρε πώς. Έλα εδώ γρήγορα. Εμείς μόνοι μας τα βάζουμε. Άντε ρε Βαγγέλη. Άντε ρε Καρπουνιάρη. Ρε Μανώλη. Άντε ρε αγόρι μου και εσύ τώρα. Κράτε την μπάλα στα πόδια σου. Τι να παίξεις τώρα. Κράτε την μπάλα στα πόδια σου. Κωνσταντίνου. Έλα ρε Κουτσοκιώργος, έλα εδώ. Έλα εδώ. Θα πας σε τερφόρ και θα πάει ο Βασίλης σε τερφόρ. Ο Κύρκος. Τι κάνουμε? Γρήγορα, κάνει διατάσεις. Και πάμε 4-3-3. Πάμε μπροστά. 4-3-3-2, Μουρένιο. Τι έχασε ο Βαγγελάκης μαλάκα πριν? Ο άλλος πήγε σε 10 και έκανε σταυρό. Τι έχασε ο Βαγγελάκης? Ω μαλακίες κάνει. Πάμε να το πει. Λουκάς, πού είμαστε? Κόμμα. Τράβα μια πολλά πρώτος στην μπάλα. Championship,